Η πολυκατοικία στο κέντρο του Μανχάταν στη Νέα Υόρκη φλέγεται και η γυναίκα κρέμεται από το παράθυρο προσπαθώντας να γλιτώσει από τις πύρινες γλώσσες. Οι πυροσβέστες προσπαθούν να φτάσουν σε αυτήν. Working out and I smelled some smoke and I went to the window when I saw some blowing smoke and I could see across behind my apartment, the building behind me, about maybe the 16th, 17th floor, a little above me, black acrid smoke pouring out. And I saw two women, one hanging out with her upper body and the other climbing out of the window. The cause of the fire is a lithium-ion battery connected to a micro-mobility device. Τελικά οι άνδρες της πυροσβεστικής καταφέρουν να βγάλουν έξω τις δύο γυναίκες που βρίσκονταν μέσα στο διαμέρισμα. Σύμφωνα με τις αρχές, 38 άνθρωποι μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο. Οι δύο από αυτούς δίνουν μάχη για να κρατηθούν στη ζωή.